Θέλω να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την πρόσκληση. Ακούσαμε όσοι από εσάς ήσασταν εδώ χθες αρκετά πράγματα για την φυσιολογία της βιταμίνης D από τον κύριο Τουρνή, οπότε ορισμένα θα τα περάσω πιο γρήγορα. Το θέμα μου είναι βιταμίνη D και καρδιαγγειακό σύστημα. Το ενδιαφέρον για τη βιταμίνη D την τελευταία δεκαετία, όπως αντανακλάται από τον αριθμό των δημοσιεύσεων, έχει αυξηθεί κατακόρυφα και βλέπετε εδώ ιδιαίτερα το ενδιαφέρον είναι για τις δράσεις που δεν αφορούν τα οστά, δηλαδή βιταμίνη D και καρκίνος, καρδιαγγειακό και ανοσοποιητικό σύστημα. Ενώ αντίθετα ο αριθμός των δημοσιεύσεων για τη βιταμίνη D και τα οστά έχει μειωθεί την τελευταία δεκαετία. Η καλύτερη εκδίκηση για τις μάστιγες της εποχής, τα χρόνια δηλαδή νοσήματα τα οποία ευθύνονται για τη μεγαλύτερη νοσηρότητα και θνητότητα στην εποχή μας, στο δυτικό κόσμο, είναι η αλλαγή του τρόπου ζωής ή, να το πω καλύτερα, το να ακολουθεί κανείς έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Και βλέπετε εδώ ότι αν έχει κανείς και τα 4 αυτά χαρακτηριστικά, δηλαδή είναι μη καπνιστής, έχει δείκτη μάζας σώματος κάτω από 30, ασκείται πάνω από 3,5 ώρες την εβδομάδα και ακολουθεί υγιεινή διατροφή με χαμηλή περιεκτικότητα σε κρέας και αρκετή περιεκτικότητα σε ίνες, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τη μείωση του διαβήτη, της πιθανότητας εμφάνισης διαβήτη κατά σχεδόν 100%, του εμφράγματος κατά 80% και των αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων και του καρκίνου. Αυτά όλα όμως είναι δύσκολα. Δεν είναι εύκολο να ακολουθεί κανείς ένα υγιεινό τρόπο ζωής. Γι' αυτό εξακολουθεί να υπάρχει στο μυαλό πολλών η σκέψη ότι καλό θα ήταν να βρισκόταν ένα μαγικό χαπάκι και κατά προτίμηση αυτό να μην ήταν ούτε καν φάρμακο, να ήταν βιταμίνη, το οποίο να είναι η λύση για κάθε νόσο. Είναι λοιπόν η βιταμίνη D πανάκια. Σίγουρα καλύπτει, αν δει κανείς τη συσχέτιση, αυτή την περιγραφή, διότι συσχετίζεται με τη θνητότητα από καρκίνο, από καρδιαγγειακά και από κάθε αίτιο, αγκιακά κεφαλικά επεισόδια, καθώς επίσης καρδιακή ανεπάρκεια και ευνίδιο θάνατο. Αφού λοιπόν μιλήσω εν συντομία για το μεταβολισμό και τις δράσεις της βιταμίνης D και την επιδημιολογία της ανεπάρκειας της βιταμίνης D, θα αναφερθώ στη βιταμίνη D και τους παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου και τι δεδομένα έχουμε για τη βιταμίνη D και τα καρδιαγγειακά νοσήματα. Αναφερόμενο σε μελέτες παρατήρησης, ελεγχόμενες στοιχειοποιημένες μελέτες και μελέτες παρέμβασης. Η βιταμίνη D δεν είναι απλώς βιταμίνη, όπως ξέρετε, είναι μια προορμόνη. Η βασική διαφορά είναι ότι οι βιταμίνες είναι ουσίες που περιέχονται σε μικροσκοπικές ποσότητες στα τρόφιμα και είναι απαραίτητες για το μεταβολισμό, δεν παρέχουν ενέργεια, αλλά πρέπει να τις προσλάβει ο οργανισμός από τη διατροφή. Ενώ τη βιταμίνη D, όπως ακούσαμε και χθες, ο οργανισμός έχει τη δυνατότητα να τη συνθέτει με την επίδραση της ηλιακής ακτινοβολίας στο δέρμα. Από 7 δεϊδροχολυστερόλη παράγεται η βιταμίνη D2 ή έργοκαλσιφερόλη και η βιταμίνη D3 ή χολικαλσιφερόλη. Η D2 προσλαμβάνεται σε μικρότερο ποσοστό και από τις τροφές, εάν καταναλώνει κανείς τροφές όπως είναι το σηκώτη, ο κρόκος του αυγού και τα λιπαρά ψάρια. Εν συνεχεία, η βιταμίνη D υφίσταται μια υδροξυλίωση, 25 υδροξυλίωση στο ύπαρ και άλλη μια στη θέση 1 στους νεφρούς, οπότε έχουμε τον τελικό ενεργό μεταβολίτη, την 1,25 διύδροξυβιταμίνη D3. Βλέπετε εδώ ότι πιο σημαντική είναι η μετατροπή, η σύνθεση μάλλον της βιταμίνης D στο δέρμα. Εδώ είναι η επίδραση ενός MED που είναι η ποσότητα ακτινοβολίας που χρειάζεται για να κοκκινήσει ελαφρώς το δέρμα. Και αυτό είναι ισοδύναμο με κάπου μεταξύ λήψης 10 και 25.000 μονάδων βιταμίνης D από του στόματος. Η βιταμίνη D δρά στο κύτταρο σε υποδοχείς οι οποίοι βρίσκονται στον πυρήνα, τις υποδοχείς της βιταμίνης D, οι οποίοι σχηματίζουν σύμπλοκο με τον υποδοχέα του ρετινοϊκού οξέως. Και συνεχεία αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την ενεργοποίηση κάπου μεταξύ 200 και 2.000 διαφορετικών γονιδίων που έχουν πολλές και ποικίλες δράσεις σε ένα φάσμα που ξεκινά από το μεταβολισμό των οστών, τη λειτουργία του νοσοποιητικού συστήματος,
τον πολλαπλασιασμό και τη διαφοροποίηση των κυτάρων και ούτω καθεξής. Ο ενεργός μεταβολίτης της βιταμίνης D, η 1,25 διϊδροξυβιταμίνη D, έχει σαν κύριο ρόλο την αύξηση της απορρόφησης ασβεστίου από το έτερο. Το άλλο που κάνει είναι, σε συνέργεια με την παραθορμόνη στα οστά, διηγείται την έκφραση rank ligand στον οστεοβλάστη, οπότε έχουμε μετατροπή των προοστοκλαστών σε οστεοκλάστες και σαν αποτέλεσμα την κινητοποίηση ασβεστίου και φωσφόρου. Επομένως παρέχεται αρκετό ασβέστιο και φωσφόρους που είναι απαραίτητα για την φυσιολογική επιμετάλλωση στον οστήτη ιστό. Σημαντικό είναι επίσης να πούμε ότι πέρα από το ότι οι υποδοχή της βιταμίνης D βρίσκονται σχεδόν σε όλα τα κύτταρα του οργανισμού, έχει βρεθεί ότι η 1α υδροξυλάση δεν υπάρχει μόνο στο νεφρό, αλλά και σε πολλούς άλλους ιστούς, όπως βλέπετε εδώ στο πάγκρεας, στο αγκιακό δίκτυο, τα κύτταρα του νοσοποιητικού, το δέρμα και διάφορα άλλα όργανα. Ακούσαμε κάποια πράγματα και χθες για τον ορισμό της επάρκειας βιταμίνης D, το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο συζητιέται τελευταία. Τα δύο νούμερα που υπάρχουν πιο πολύ στη βιβλιογραφία τελευταία είναι πάνω από 30 νάνογραμμα ανά ml και μεταξύ 20 και 50. 20 και 50 είναι αυτό που ορίζει σαν επαρκή όρια το Institute of Medicine στην Αμερική, ενώ διάφοροι ειδικοί, στηριζόμενοι σε δεδομένα από τις δράσεις της βιταμίνης D τόσο στον οστικό μεταβολισμό όσο και στις εξωσκελετικές δράσεις, υποστηρίζουν ότι για να έχει βέλτιστο αποτέλεσμα πρέπει να έχει κανείς επίπεδα πάνω από 30. Ένας άλλος τρόπος για να ορίσει κανείς ποια είναι τα φυσιολογικά επίπεδα βιταμίνης D είναι να δει κάτω από ποια επίπεδα αρχίζει και αυξάνει η παραθορμόνη. Δηλαδή κάτω από ποια επίπεδα έχουμε δεύτεροπαθή υπερπαραθυροειδισμό. Η βιταμίνη D είναι ένα παγκόσμιο, η ανεπάρκεια βιταμίνης D είναι ένα παγκόσμιο πρόβλημα και βλέπετε εδώ ότι στην Ευρώπη πάνω από το 50% του πληθυσμού έχουν ανεπάρκεια βιταμίνης D με βάση τον ορισμό κάτω από 30 νάνογραμμα ανά ml, και σε άλλες περιοχές όπως είναι η Μέση Ανατολή το πρόβλημα είναι ιδιαίτερα έντονο. Στην Ευρώπη αρκετές μελέτες έχουν δείξει ότι τα πράγματα είναι αντίστροφα από αυτό που θα περίμενε κανείς, δηλαδή οι χώρες οι οποίες είναι πιο κοντά στον νότο έχουν μεγαλύτερη ανεπάρκεια βιταμίνης D. Χαμηλότερα επίπεδα σε Ελλάδα, Ισπανία και Ιταλία, όπως βλέπετε εδώ. Ο πρώτος ο οποίος ξεκίνησε την όλη συζήτηση βιταμίνη D και καρδιαγγειακό ήταν αυτός ο επιδημιολόγος από την Αυστραλία, ο οποίος με βάση την παρατήρηση ότι υπάρχει μια εποχικότητα στην καρδιαγγειακή θνητότητα, δηλαδή η καρδιαγγειακή θνητότητα είναι μεγαλύτερη τους χειμερινούς μήνες. Υποστήριξε ότι αυτό δεν είναι απλώς κάτι που οφείλεται στο κρύο και ενδεχομένως στην αύξηση των νοσημάτων του αναπνευστικού ή προβλήματα λοιμόξεων από τον συγχρονισμό κλπ. Αλλά υποστήριξε ότι όλα αυτά μπορεί να εξηγηθούν με βάση την υπεριόδια ακτινοβολία και τη σύνθεση βιταμίνης D. Ότι δηλαδή η βιταμίνη D έχει ενδεχομένως μια προστατευτική δράση τους καλοκαιρινούς μήνες για τα καρδιαγγειακά. Και πράγματι βλέπετε εδώ ότι η διαφορά στα επίπεδα βιταμίνης D μεταξύ χειμώνα και καλοκαιριού είναι σημαντική. Πώς μπορεί όμως να εξηγηθεί ότι η βιταμίνη D μπορεί να έχει δράση στο καρδιαγγειακό? Το πρώτο είναι ότι μπορεί να έχει διάφορες δράσεις που επηρεάζουν την αρτηριακή πίεση. Αυτό γίνεται μέσω αναστολής του συστήματος ρενίνης-αγκιοτενσίνης και είναι γνωστό ότι η βιταμίνη D μπορεί να οδηγήσει σε ισχυρή αναστολή της έκφρασης του γονιδίου ρενίνης και επίσης από μελέτες επιραματόζωα, ποντίκια τα οποία είναι knockout για τον υποδοχέα της βιταμίνης D, αναπτύσσουν υπέρταση και καρδιακή υπερτροφία. Επίσης η βιταμίνη D έχει σχέση με την σωστή λειτουργία των λίων μυϊκών ινών στα αγκία, καθώς επίσης και με τη λειτουργία του ενδοθηλίου. Δεύτερο είναι ότι η βιταμίνη D σχετίζεται αντίστροφα με την ασβέστωση και την αθυροσκλήρυνση στις στεφανιαίες αρτηρίες. Τρίτο,
ότι αναστέλει την υπερτροφία των μυοκαρδιακών ινών. Τέταρτο, ότι έχει αντιθρομβωτική δράση. Και τέλος, αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες. Εκτός από αυτά, η βιταμίνη D μπορεί να έχει θετικές επιδράσεις στο καρδιαγγειακό και εμέσως, γιατί για παράδειγμα μπορεί να αυξήσει τόσο την δράση της ινσουλίνης όσο και την έκρηση της ινσουλίνης, και έτσι επιδρώντας σε παράγοντες κινδύνου καρδιαγγειακούς, όπως είναι η ύπαρξη του μεταβολικού συνδρόμου, έχει έμεση προστατευτική δράση. Ας δούμε λοιπόν στον άνθρωπο τι δεδομένα έχουμε από μελέτες παρατήρησης όσον αφορά τόσο τους καρδιαγγειακούς παράγοντες κινδύνου, όσο και μελέτες που αφορούν την καρδιαγγειακή νοσηρότητα και θνητότητα. Αυτή είναι μια μεγάλη μελέτη σε 80.000 νοσηλεύτριες που παρακολουθήθηκαν για διάστημα 20 ετών. Και αυτό που κάνανε ήταν ότι ανά τακτά χρονικά διαστήματα, ανά 2-4 χρόνια, γινόταν μια εκτίμηση της πρόσληψης βιταμίνης D. Είδαν λοιπόν ότι ο κίνδυνος για εμφάνιση σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2 ήταν μικρότερος όταν η πρόσληψη ασβεστίου ήταν πάνω από 1.200 mg την ημέρα και η βιταμίνη D πάνω από 800 μονάδες την ημέρα. Αυτή είναι μια μεταανάλυση από το 2007, όπου το συμπέρασμα ήταν ότι είναι δύσκολο να βγάλει κανείς συμπέρασμα για το αν πράγματι η βιταμίνη D μπορεί να προλάβει το σαχαρώδη διαβήτη τύπου 2, γιατί παρόλο που υπάρχει σαφώς σωρία μελετών που δείχνουν συσχέτιση τόσο του μεταβολικού συνδρόμου όσο και του τύπου 2 σαχαρώδη διαβήτη και της παχυσαρκίας με τα χαμηλά επίπεδα βιταμίνης D, δεν υπάρχουν αρκετές μελέτες παρέμβασης στον άνθρωπο που να δείχνουν ότι η λήψη βιταμίνης D μπορεί πράγματι να οδηγήσει σε πρόληψη της εμφάνισης τύπου 2 σαχαρώδη διαβήτη. Και αυτό οφείλεται στο ότι δεν υπήρχαν αρκετές μελέτες που να είναι τυχιοποιημένες και οι περισσότερες από τις μελέτες παρέμβασης ήταν πολύ μικρές σε διάρκεια ή σε αριθμό και όχι καλά σχεδιασμένες. Μια πιο πρόσφατη ανασκόπηση συμπεριέλαβε 8 μελέτες παρατήρησης και φαίνεται ότι αυτοί οι οποίοι προσλαμβάνουν πάνω από 500 μονάδες βιταμίνης D την ημέρα σε σχέση με αυτούς που προσλαμβάνουν κάτω από 200 έχουν μικρότερο κίνδυνο κατά 13% εμφάνισης τύπου 2 διαβήτη. Άτομα δε με επίπεδα βιταμίνης D πάνω από 25 νανογράμμα ml σε σχέση με αυτούς που έχουν επίπεδα κάτω από 14 έχουν 43% μικρότερο κίνδυνο για τύπου 2 διαβήτη. Η μετανάλυση αυτή συμπεριέλαβε και 11 τυχιοποιημένες μελέτες παρέμβασης, όπου δηλαδή δόθηκε βιταμίνη D με στόχο να δουν οι ερευνητές εάν μειώθηκε ο τύπου 2 διαβήτης, σε 8 μελέτες που ήταν σε άτομα που είτε είχαν φυσιολογική ανοχή στη γλυκόζη ή είχαν ήδη εγκατεστημένο τύπου 2 διαβήτη, δεν υπήρχε αποτέλεσμα. Σε 2 μελέτες που έγιναν σε άτομα με προδιαβήτη, η χορήγηση βιταμίνης D είχε σαν αποτέλεσμα τη μείωση της αντίστασης στην ινσουλίνη. Αυτή είναι μια μελέτη απλή στο σχεδιασμό, στην οποία δώσανε βιταμίνη D από το στόματος 50.000 μονάδες σε παχύσαρκους και σε αδύνατους. Και φάνηκε, όπως βλέπετε εδώ, ότι μετά τη χορήγηση βιταμίνης D τα επίπεδα στους παχύσαρκους ήταν πολύ χαμηλότερα. Το ίδιο δεν συνέβη και μετά από χορήγηση περίοδους ακτινοβολίας. Μετά από έκθεση σε περίοδο ακτινοβολίας σε παχύσαρκους και αδύνατους. Πάλι στους παχύσαρκους τα επίπεδα βιταμίνης D στο αίμα ήταν χαμηλότερα. Επομένως είναι πιθανό ότι αυτή η συσχέτιση της βιταμίνης D με την παχυσαρκία, μεταβολικό σύνδρομο και τύπου 2 διαβήτη μπορεί να οφείλεται σε μια διαφορά στη βιοδιαθεσιμότητα βιταμίνης D, η οποία πηγαίνει και αποθηκεύεται στο λιπόδι ιστό, ενώ στο αίμα μπορεί να είναι χαμηλή. Αν δει κανείς τώρα τις μελέτες βιταμίνης D, παρατήρησης μελέτες, σε σχέση με την επίπτωση υπέρτασης, που είναι ο άλλος παράγοντας κινδύνου για καρδιαγγειακά, βλέπουμε ότι ο σχετικός κίνδυνος ανάπτυξης υπέρτασης είναι περίπου στο 2, 1,8 για την ακρίβεια. Ωστόσο, στη μελέτη αυτή, βλέπετε ότι δώσανε οι περίοδοι ακτινοβολία σε άτομα που είχαν υπέρταση και ενώ αυξήθηκε η βιταμίνη D σε ικανοποιητικό βαθμό,
η συστολική και η διαστολική πίεση δεν άλλαξε καθόλου. Άρα σε μελέτη παρέμβασης δεν φαίνεται ότι είχε η βιταμίνη D αποτέλεσμα. Περνώντας τώρα από τους παράγοντες κινδύνου σε μελέτες που κοίταξαν τον κίνδυνο για καρδιαγγειακά, εδώ είναι η μελέτη Framingham Offspring, όπου παρακολούθησαν 1.700 άτομα περίπου μέσης ηλικίας 59 ετών, χωρίς προηγούμενο ιστορικό καρδιαγγειακής νόσου, επί 5,4 χρόνια. 120 άτομα ανέπτυξαν καρδιαγγειακά νοσήματα και ο σχετικός κίνδυνος για αυτούς που είχαν κάτω από 15 νάνογραμμα/ml βιταμίνη D ήταν αυξημένος και συγκεκριμένα 1,62. Η συσχέτιση αυτή όμως υπήρχε μόνο σε αυτούς οι οποίοι είχαν υπέρταση. Η δε σχέση ήταν, όπως βλέπετε εδώ, όχι γραμμική και υπήρχε ίσως μια ιδέα ότι μπορεί να μοιάζει με καμπύλη U, δηλαδή ότι μπορεί σε αυξημένα επίπεδα βιταμίνης D ενδεχομένως να αυξάνει ο κίνδυνος, χωρίς να μπορεί να βγάλει κανείς ασφαλή συμπεράσματα. Η άλλη μελέτη, μεγάλη μελέτη, είναι η Health Professional Follow-up Study. Συμπεριέλαβε 18.000 άτομα ηλικίας 40-75 ετών, πάλι χωρίς καρδιαγγειακό ιστορικό. Παρακολουθήθηκαν επί 10 έτη και ο σχετικός κίνδυνος για καρδιαγγειακά για αυτούς που είχαν επίπεδα κάτω από 15 νάνογραμμα/ml μετά από διόρθωση για διάφορους συγχυτικούς παράγοντες ήταν πάνω από 2. Και η τρίτη μελέτη είναι η μελέτη από την σειρά NHANES 3, όπου μελετήθηκε η 25 υδροξυβιταμίνη D, τα επίπεδα της, σε σχέση με τη θνητότητα στο γενικό πληθυσμό. Βλέπετε και εδώ μια παρόμοια καμπύλη. Όταν τα επίπεδα ήταν κάτω από περίπου 18 νάνογραμμα/ml, ο σχετικός κίνδυνος για θνητότητα ήταν 1,26. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί από τους παράγοντες αυτούς, οι οποίοι είναι παράγοντες κινδύνου για καρδιαγγειακά, είναι ταυτόχρονα και οι ίδιοι παράγοντες που είναι παράγοντες κινδύνου για ανεπάρκεια βιταμίνης D. Επομένως, υπάρχει πρόβλημα με συγχυτικούς παράγοντες και δεν μπορεί εύκολα να βγάλει κανείς συμπεράσματα από μελέτες παρατήρησης. Ή να το πει κανείς πιο απλά, η βιταμίνη D είναι ένας πάρα πολύ καλός δείκτης γενικής υγείας. Ας δούμε λοιπόν σε μελέτες τυχεοποιημένες, ελεγχόμενες μελέτες παρέμβασης, ποιο ήταν τα αποτελέσματα από αυτές που έχουν γίνει μέχρι τώρα, που είναι συγκριτικά βέβαια πολύ λιγότερες από τις μελέτες παρατήρησης. Εδώ βλέπετε μια μεταανάλυση συνολικά σε 57.000 άτομα, συμπεριέλαβε 18 τέτοιες μελέτες και δημοσιεύθηκε το 2007, όπου βρέθηκε μια μικρή αλλά υπαρκτή μείωση της θνητότητας από κάθε αίτιο κατά 7%. Μια μικρότερη μελέτη το 2003 στην Αγγλία αυτή τη φορά, 2.600 άτομα, τους δώσανε 100.000 βιταμίνης D από το στόμα τους κάθε 4 μήνες για 5 χρόνια versus πλασίμπο. Ενώ είχε αποτέλεσμα στα κατάγματα, μείωση κατά 22%, κανένα αποτέλεσμα στην θνητότητα. Άλλη μελέτη το 2008, λιγότερα άτομα, 300 άτομα παρακολουθήθηκαν για 1 χρόνο. Εδώ πήραν 1000 μιλιγκράμμα ασβεστίου η μία ομάδα και η άλλη ομάδα ασβέστιο και 1000 μονάδες βιταμίνης D. Μείωση στις πτώσεις, μικρή μείωση στη στεφανία νόσου, κανένα αποτέλεσμα στα αγκιακά κεφαλικά επεισόδια. Και η τρίτη μελέτη είναι η σειρά από την WHI, τη μελέτη δηλαδή Women's Health Initiative, η οποία είναι και η μεγαλύτερη, με 36.000 άτομα, και είναι το σκέλος της μελέτης που αφορά την επίδραση της χορήγησης ασβεστίου και βιταμίνης D στην αρτηριακή υπέρταση. Η μία ομάδα πήρε 1000 μιλιγκράμμα ασβεστίου και 400 μονάδες βιταμίνης D και η άλλη πλασίμπο. Βέβαια, μια κριτική στη μελέτη αυτή είναι ότι και η ομάδα που πήρε πλασίμπο παίρνανε ελεύθερα σκευάσματα βιταμίνης D, με αποτέλεσμα και 2 ομάδες στο τέλος να έχουν μικρές διαφορές στα επίπεδα βιταμίνης D. Το τελικό πάντως αποτέλεσμα είναι ότι δεν υπήρχε καμία επίδραση στην αρτηριακή πίεση σε αυτή την πολύ μεγάλη ομάδα γυναικών. Το ίδιο συνέβη και όσον αφορά
τη στεφανία νόσο και όσον αφορά τα αγκιακά κεφαλικά επεισόδια. Όχι δηλαδή θετικό αποτέλεσμα. Εδώ είναι μια ακόμη μεταανάλυση η οποία είναι πολύ πρόσφατη και η οποία συμπεριέλαβε πάνω από 50 μελέτες παρέμβασης, όπου ο στόχος ήταν να δοθεί υποκατάσταση με βιταμίνη D και το outcome ήταν τα καρδιαγγειακά. Το αποτέλεσμα ήταν ότι δεν φαίνεται να υπάρχει διαφορά όσον αφορά τα καρδιαγγειακά, τη θνητότητα ή τα καρδιαγγειακά συμβάματα, και επίσης δεν υπήρχε διαφορά από τις μελέτες παρέμβασης ούτε στους καρδιαγγειακούς παράγοντες κινδύνου. Ακούσαμε και χθες ορισμένα πράγματα για την συνιστόμενη ημερήσια δόση βιταμίνης D, η οποία πρόσφατα στην Αμερική αυξήθηκε κατά το Institute of Medicine από 400 με 600 μονάδες την ημέρα σε 600 με 800 και το ανώτατο ασφαλές όριο από 2.000 διπλασιάστηκε σε 4.000. Αν και όπως προείπα, είναι πολλοί οι οποίοι πιστεύουν ότι τα όρια αυτά είναι χαμηλά και σίγουρα για αυτούς οι οποίοι είναι σε κίνδυνο για οστεοπόρωση ή για χαμηλά επίπεδα βιταμίνης D, φαίνεται ότι χρειάζονται μεγαλύτερες δόσεις και η Αμερικάνικη Ενδοκρινολογική Εταιρεία συνιστά κάπου μεταξύ 1.500 και 2.000 μονάδες βιταμίνης D την ημέρα. Το άλλο είναι ότι με βάση την αναμενόμενη αύξηση των επιπέδων στο αίμα, που είναι για κάθε 100 μονάδες βιταμίνης D 1 νάνογραμμα ανά ml, πράγματι αν θέλουμε να αυξήσουμε σημαντικά, ας πούμε 20 νάνογραμμα ανά ml τα επίπεδα, χρειαζόμαστε μεγαλύτερες δόσεις από αυτές που συνήθως χρησιμοποιούμε σήμερα. Συμπερασματικά, η ανεπάρκεια βιταμίνης D είναι συχνή και αντιμετωπίζεται εύκολα. Υπολογίζεται ότι για ένα ολόκληρο χρόνο το κόστος για την υποκατάσταση σε βιταμίνη D είναι κάτω από $5. Οι μελέτες παρατήρησης δείχνουν ισχυρή αντίστροφη συσχέτιση των επιπέδων βιταμίνης D και των καρδιαγγειακών παραγόντων κινδύνου και συμβαμάτων. Ωστόσο, από τις μελέτες παρέμβασης υπάρχουν ανεπαρκή δεδομένα και υπάρχει ανάγκη για περισσότερες καλά σχεδιασμένες, τυχιοποιημένες μελέτες. Μία από αυτές είναι η μελέτη Vital, η οποία θα συγκρίνει τη χορήγηση 2.000 μονάδων βιταμίνης D και ω3 λιπαρών, η οποία θα πάρει όμως μερικά χρόνια ακόμη για να έχουμε αποτελέσματα. Τέταρτο, δεν μπορεί σε αυτή τη φάση να συσταθεί η χορήγηση βιταμίνης D με στόχο την πρόληψη καρδιαγγειακών νοσημάτων. Άρα θα πρέπει να περιοριστούμε στη χρήση της βιταμίνης D για τις γνωστές της δράσεις στο μυοσκελετικό. Και τέλος, θα πρέπει όσον αφορά την πρόληψη των καρδιαγγειακών να δώσουμε έμφαση στις καθιερωμένες πρακτικές πρόληψης, δηλαδή την υγιεινή διατροφή, άσκηση και τα γνωστά φαρμακευτικά μέσα που έχουμε, παράδειγμα στατίνες ή αντιαιμοπιταλιακά. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.